Και μετά από αυτές τις σεβαστές απόψεις του κυρίου Παπαγεωργίου όσον αφορά την μετεκλογική, μόλις σύντομη περίοδο, να πάμε λίγο στις αποκριάτικες εκδηλώσεις και λίγες μέρες πριν γίνει η καρναβαλική παρέλαση. Τα μέλη της Δημοτικής Χοροδίας Μεσολογγίου, γιορτάζοντας τις απόκριες αλλά και την ημέρα των ερωτευμένων στις 14 Φεβρουαρίου, πραγματοποίησαν συναυλία με τίτλο «Λες και ήταν χθες» στον κατάμεστο χώρο του Τρικούπιου Πολιτιστικού Κέντρου. Πάμε να πάρουμε μια μικρή γεύση από αυτή την όμορφη ρομαντική συναυλία. Κυριακό, σε άλλη μια εκδήλωση των αποκριάτικων εκδηλώσεων εδώ στο Μεσολόγγι. Σήμερα είμαστε στο Τρικούπιο Πολιτιστικό Κέντρο, που πραγματοποιείται μια εκδήλωση η οποία συνοδεύεται με χοροδιακά τραγούδια. Θα μας πείτε τι ακριβώς είναι? Ναι, μέσα στις αποκριάτικες εκδηλώσεις που κάνει το Πνευματικό Κέντρο Δημίου Ιεράς Πόλεως Μεσολογγίου, υπάρχει και μια εκδήλωση η οποία την κάνει το χοροδιακό τμήμα του κέντρου μας, και έχει τον τίτλο «Λες και ήταν χθες». Είναι τραγούδια παλιά, είναι τραγούδια της παλιάς αθηναϊκής κοινωνίας. Είναι πολύ όμορφα, τα παιδιά είναι ντυμένα σαν τον παλιό καλό καιρό. Θα έχουμε και κάποια χορευτικά με αργεντίνικο τανκό. Θα είναι μια πολύ όμορφη εκδήλωση. Βέβαια, το πρόγραμμά σας συνεχίζεται ως τις 23 του μήνα με και άλλες εκδήλωσεις, έτσι? Βεβαίως. Φέτος αποφασίσαμε το ότι θα πρέπει να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα για την πόλη μας. Μάλιστα, να είστε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είχα κάποιο φίλο Δημητράκη ξακουστό στην Πολυφαγία και στη Λεμαργία. Όταν δεν πεινούσε τρώγε μόνο ένα ψητό, λίγα μακαρόνια και τρία μισή πεπόνια. Ήταν μεν παχύς αλλά φαινόταν ευτυχής, με μια στρογγυλίτσα, όμορφη κυλίτσα, μέχρι τη στιγμή όπου παντρεύτηκε ο φτωχός. Κι άρχισε η κυρά να του γκρινιάζει διαρκώς. Α! Ρε σου πάει το πάθος, Δημητράκη, κάνε και πια δίαιτα λιγάκι. Πρέπει να αποφεύγεις τα πολλά ποτά, σούπες, μακαρόνια και ζαχάρωτα. Μην κοιμάσαι πια το μεσημέρι, πήγαινε πεζείς όλα τα μέρη. Τρώγε το βραδάκι μόνο για γιαουρτάκι. Άκουσε και με που σου μιλώ για το καλό. Κάπως φοβάμαι πως ίσως μια μέρα σε χάσω και όμορφα σε ξεχάσω.
που τόσο σου.